και Κουμακούμπο. Δυνατό χειροκρότημα για να φύγουνε. Πόσο μεγάλες γωνίες κρατάνε, ειδικά σε αυτό το κομμάτι της στροφής. Πόσο τρομερές γωνίες έχουνε. Και φύγατε. Κοιτάξτε πόσο κοντά είναι. Σίγουρα θα έχουμε και το δύσκολη απόφαση. Είναι πολύ κοντά ένας με τον άλλον. Τα επίπεδα είναι πολύ ψηλά. Η εμπειρία των διεθνών αγώνων, τα παγκόσμια πρωταθλήματα, όλα αυτά φαίνονται. Δηλαδή είναι νιάρι. Πια τα πλεονεκτήματα είναι πολύ μικρά και ακόμα και πιο μικρή λεπτομέρεια είναι ικανή να κρίνει τον νικητή, γιατί η οδηγή είναι πραγματικά οι 16 καλύτεροι. Άρα, Sleepy, do we have a winner? Ο Sleepy λέει ότι είναι ισοπαλία λοιπόν, άρα θα δούμε άλλη μια φορά αυτή τη μάχη. Το θέλετε? Δεν το θέλω μέσα από την κάμερα. Εγώ δεν βλέπω μέσα από την κάμερα. Τώρα θέλω μέσα από την κάμερα, αλλά τούτα. Ελπίζω να βγάλω αυτοκίνητο. Κάτι φακάντο μεταξύ. Εσείς τι θα πείτε και τι θα πει και ο επίσημος κριτής. Γιατί όπως είδαμε όλα αυτά κερδίζονται στα σημεία. Είμαστε έτοιμοι να χειροκροτήσουμε. Να βγουν οι οδηγοί έξω από τα αυτοκίνητα. Καζουχίρο Τανάκα βγήκε πρώτος. Πάμε να σας ακούσω δυνατά. Πάμε να δούμε και για τον Τόπο Κουμακούμπο. Ισοδύναμα τα χειροκροτήματά σας. Και οι δύο οδηγοί οδηγήσαν φοβερά. Ο Τανάκα όμως έχει ένα μικρό πρόβλημα με το αυτοκίνητο, άρα δεν μπορεί να συνεχίσει. Και ο νικητής είναι λοιπόν αυτός που έχει αυτοκίνητο.